τρία θέματα βασικά, για τα οποία θα σας μιλήσουμε. Εσείς θα μας μιλήσετε. Το ένα είναι η θεωρία των αεροψεκασμών. Το άλλο είναι το φαινόμενο της Θεσσαλομύχλης, το οποίο είναι αρκετά επίκαιρο. Και επίσης είναι το κλίμα, η κλιματική αλλαγή. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τους αεροψεκασμούς. Ωραία. Ποια είναι η ιστορία, από πού ξεκίνησε αυτή η θεωρία? Κοιτάξτε, αυτή η θεωρία είναι μια συνωμοσιολογική θεωρία. Δεν είναι πραγματικότητα, δεν μας ψεκάζουν η απάντηση. Είναι ένα απολύτως φυσιολογικό φαινόμενο, το οποίο συμβαίνει μέσα στην ατμόσφαιρα από τις εξατμίσεις των αεροσκαφών. Άρχισε να παρατηρείται από τα τέλη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, οπότε αρχίσαμε τότε να έχουμε αεροπλάνα όχι ελικοφόρα, αλλά με κινητήρες αεριοπρόθεσης, όπως λέμε. Γιατί τα ελικοφόρα δεν υπηρεγούν αυτό το ίδιο. Λοιπόν, επομένως είναι ένα πολύ φυσικό φαινόμενο, το οποίο το παρατηρούμε από τότε, ενδιαφέρει, θα συζητήσουμε μετά γιατί ενδιαφέρει και τους μετεωρολόγους, το πούμε μετά γιατί. Δεν εμφανίζεται όμως πάντα. Η θεωρία της συνωμοσίας που έχει πίσω από αυτό είναι γιατί ορισμένες φορές το βλέπουμε και αφήνουν μεγάλες γραμμές, οι οποίες διατηρούνται και τον χρόνο, και άλλες όχι. Αν με έχουν ρωτήσει, με έχουν πάρει τηλέφωνο και μου λένε αφού είναι ένα φυσικό φαινόμενο, γιατί το συμβαίνει πάντα. Αεροπλάνα περνάνε συνεχώς. Δεν συμβαίνει πάντα γιατί το να πάντα αφήνουν ένα ίχνος στο αεροπλάνο. Τις περισσότερες φορές όμως, τις πιο πολλές φορές, διαλύεται αμέσως. Ναι. Αν προσέξετε ένα αεροπλάνο σε ένα καθαρό ουρανό, θα δείτε ότι αφήνει ένα πολύ μικρό ίχνος, το οποίο μόλις μετά από λίγα δευτερόλεπτα έχει εξαφανιστεί. Ειδικά το καλοκαίρι, που είμαστε πιο πολύ έξω, γι' αυτό το λέω έτσι, έχουμε καθαρό ουρανό, οπότε παρατηρούμε τέτοιο. Το βλέπω και εγώ δηλαδή. Σε ορισμένες όμως συνθήκες που είναι πολύ αυξημένη η υγρασία μέσα στην ατμόσφαιρα και συνήθως πριν έρθει ένα σύστημα, ας πούμε ένα βαρομετρικό χαμηλό που θα προκαλέσει βροχές, πριν έρθει ακόμα αυτό εδώ, έχουμε συνθήκες στην ατμόσφαιρα που έχουμε αυξημένη υγρασία. Αποτέλεσμα τι γίνεται? Η γραμμή αυτή να μην διαλύεται αμέσως. Δηλαδή τι είναι? Συμπυκνώνονται οι υδρατμοί, βγαίνουν αέρια από την κινητήρα. Έτσι, τα οποία είναι τα προϊόντα της καύσης του καυσίμου που έχει μέσα το αεροπλάνο. Αυτά τα αέρια είναι σε αέρια μορφή, τα οποία όμως όταν βρεθούν, επειδή είναι πολύ χαμηλές θερμοκρασίες εκεί πάνω, συμπυκνώνονται και δημιουργούν παγοκρυστάλλους ή υγρούς κρυστάλλους, οι οποίοι φαίνεται και κάνουν αυτή τη γραμμή. Όταν οι συνθήκες είναι ώστε να διατηρεί συνήθως αρκετά αυξημένη υγρασία, αυτή η γραμμή που αφήνουν απλά διατηρείται παραπάνω. Και επομένως δεν διαλύεται αμέσως, αλλά αφήνει μία γραμμή. Η οποία τη βλέπετε σιγά σιγά από τους ανέμους που έχουν ψηλά, αρχίζει λίγο και σπάει και ανοίγει μέχρι να διαλυθεί βεβαίως. Βλέπουμε πάρα πολλές, γιατί υπάρχουν πολλά αεροπλάνα τα οποία περνάνε από πάνω από τον χώρο μας και οποιοδήποτε χώρα, βέβαια, συνεχώς. Απλά είναι πολλά βίντεο που δείχνουν διάφορα αεροπλάνα και λένε ότι είναι μεγάλες παχές γραμμές, οι οποίες μετά από κάποιο διάστημα απλώνονται και δημιουργούν μια κουβέρτα, ας πούμε, και καλά πέφτουν. Όχι, δεν πέφτει τίποτα. Όχι. Αν θέλω να το ρίνω στο νερό, παιδιά. Εντάξει, μην τρελαθούμε. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Off the record, όχι off the record και on the record. Αν αυτό το πράγμα για να γινόταν θα ήταν μυστικό. Για να έχει τόσα πολλά αεροπλάνα που πετάνε και κάνουν αυτή τη δουλειά, σημαίνει ότι το ξέρει πάρα πολλοί κόσμος. Γιατί ένα αεροπλάνο για να πετάξει θέλει μια υποστήριξη 10-15 ανθρώπων. Βλέπετε γιατί κάθε φορά που παίρνετε ένα αεροπλάνο πόσο κόσμο είναι γύρω. Όταν το βλέπετε μπορεί να έχετε σε δεκάδες ή εκατοντάδες αεροσκάφη και αυτό τις ημέρες που έχουν αυτές τις συνθήκες, εμείς το βλέπουμε και στις δορυφορικές φωτογραφίες, δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, το βλέπεις και σε όλη τη Μεσόγειο για παράδειγμα. Λοιπόν είναι τεράστια προσπάθεια, η οποία θα την ξέρουν χιλιάδες άνθρωποι, θα είχε διαρρεύσει κάτι επίσημα. Δεν είναι έτσι. Αυτό το πράγμα, όπως λέτε, αρχίζει και απλώνεται. Γιατί πλέον μιλάμε σε ύψη που κρουαζιάζει το αεροπλάνο είναι 9-10 χιλιόμετρα. Επομένως υπάρχουν πολύ ισχυροί άνεμοι εκεί πέρα που αρχίζουν και διαλύουν αυτό το ίχνος. Το οποίο είναι πολύ συμπαγές στην αρχή και σιγά σιγά από τους ανέμους αρχίζει και διαλύεται. Πολύ λογικό. Απλώνεται και αν περνάνε πολλά αεροπλάνα μπορεί να απλώσει και να κάνει μια μεγάλη κάλυψη αυτό. Το βλέπουμε σε μερικές φωτογραφίες. Σας είπα όταν υπάρχουν οι συνθήκες για να δημιουργηθούν, επειδή υπάρχουν αεροδιάδρομοι και περνάνε πολλά αεροπλάνα παράλληλα. Έτσι δεν πάνε που θέλουν τα αεροπλάνα, ακολουθούν συγκεκριμένους αεροδιαδρόμους. Και αρκετοί από αυτούς είναι παράλληλοι, με ένα κενό βέβαια μεταξύ τους ασφαλείας. Και υπάρχει κι άλλο που ακολουθεί από πίσω. Κι άλλο που ακολουθεί. Άλλο που πηγαίνουν έτσι, άλλο που κάνουν την αντίθετη πορεία. Σε διαφορετικό ύψος και πιθανόν και σε διαφορετική γωνία, γιατί έχουν διαφορετικό αεροδιάδρομο όταν πηγαίνει ένα αεροπλάνο για παράδειγμα από το Παρίσι στην Μέση Ανατολή και γυρίζουν από εκεί. Επομένως έχεις μια διασταυρώση αεροπλάνων, οι οποίοι αφήνουν αυτό το ίχνος και έχει συνθήκες που να σου δημιουργήσουν αρκετά εκτεταμένη κάλυψη από αυτή του είδους του νέφους, να το πω έτσι.
Το οποίο όμως δεν έχει κάτι, δεν φτάνει τίποτα στη γη, γιατί οτιδήποτε υπάρχει εφόσον είναι τεράστια διαλύεται. Έτσι δεν εξαφανίζεται. Αυτό που σας είπα ότι μας ενδιαφέρει ως μετεωρολόγους είναι ότι σε αυτές τις ορισμένες περιπτώσεις αυτό το πράγμα πραγματικά δημιουργεί ένα είδος νέφους ή μικρού νέφους. Και αυτό έχει σημασία, δεν είναι ένα φυσικό νέφος, δεν δημιουργείται από ένα σύστημα βαρομετρικό σύννεφα που έχουμε τώρα έξω. Έχει σημασία γιατί αυτό το νέφος, αυτά τα νέφη που δημιουργούνται, έστω και μικρά από αυτήν την μεταδιά, κόβουν ένα μέρος της ηλιακής ακτινοβολίας που φτάνει στη γη. Και μας ενδιαφέρει αν έχουμε λιγότερη και πολύ λιγότερο, αλλά σημασία έχει το ρόλο του, που φτάνει στη γη επειδή κόβονται από αυτά τα σύννεφα. Γιατί τα σύννεφα κόβουν την ηλιακή ακτινοβολία. Εντάξει, το καταλαβαίνουμε όλοι μας. Πληρνέφωση δεν έχουμε τέτοια. Αλλά αυτά βοηθάνε γιατί είναι κάτι το οποίο δεν είναι ένα φυσικό φαινόμενο. Αν δεν είχαμε πτήσει αεροσκαφών εκείνη την ημέρα, θα είχαμε καθαρό ουρανό σε εκείνο το σημείο. Okay. Θα το δείτε λοιπόν πολύ συγκεκριμένα σε περιπτώσεις που πλησιάζουν συστήματα τα οποία προκαλούν τέτοια. Που έχουν με νοτιάδες, αυξημένη υγρασία. Πριν έρθει αυτό και επομένως καλυφθούμε από τα πραγματικά σύννεφα και δεν το βλέπουμε, γιατί συνεχίζει να υπάρχει, έτσι. Δεν νομίζω δεν υπάρχει. Απλά τα σύννεφα αυτή που κάνετε και τα ψηλά, το ίχνος συνεχίζουν να το αφήνουν. Οι υποστηρικτές λένε ότι ψεκαζόμαστε με βαριά μέταλλα. Θα μπορούσαν αυτά να έχουν όντως κάποια επίδραση. Ναι, αν γίνει στην αλήθεια, πιθανόν. Δεν το γνωρίζω. Δεν γίνονται ψεκαζίμοι, επομένως δεν μπορούμε να πούμε τι γίνεται. Μια διευκρίνηση σας δώσω μόνο. Υπάρχουν κάποιοι ψεκασμοί που γίνονται στη μετεωρολογία, κυρίως για την αντιμετώπιση του χαλαζιού. Υπάρχει μια προσπάθεια που γίνεται στην Ελλάδα εδώ και 25 χρόνια περίπου. Ο Οργανισμός Γεωλογικών Ασφαλίσεων δοκιμάζει μια μέθοδο που χρησιμοποιείται και στο εξωτερικού, όταν έχουμε ανάπτυξη καταιγίδων, κυρίως το καλοκαίρι στη Βόρεια Ελλάδα, ψεκάζουν τα σύννεφα, το ψεκάζουν πραγματικά με μικρά αεροπλανάκια, το είναι φτιαγμένα για αυτή τη δουλειά, με ενώσεις ιωδιούχου άργυρου που σκοπό έχουν να διαλύσουν το χαλάζι. Αλλά αυτό είναι ένας πραγματικός ψεκασμός, που γίνεται όμως συνειδητά, και μια προσπάθεια να καταπολεμηθεί το χαλάζι. Το υλικό με το οποίο ψεκάζουν είναι ιωδιούχος άργυρος, το οποίο είναι απολύτως ακίνδυνος. Αυτό όμως είναι γνωστό. Υπάρχουν συνάδελφοι γνωστοί που κάνουν αυτή τη δουλειά. Το γνωρίζω. Ξεκινάνε όταν έχουμε καταιγίδες από το αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης και κάνουν πτήσεις προς την Έδεσα, η Μαθία, στη Δυτική Μακεδονία τέλος πάντων ή και προς τη Λάρισα. Και όταν έχεις καταιγίδες το καλοκαίρι που προκαλούν χαλαζοπτώσεις και με καταστροφές στην καλλιέργεια, τα ψεκάζουν. Εκεί ναι. Δηλαδή γίνεται για το κλίμα. Γίνεται για την προστασία, όχι για το κλίμα, γιατί το κλίμα είναι κάτι πολύ γενικό. Γίνεται για να αλλάξει τοπικά τον καιρό. Α, μάλιστα. Προσπαθείς, αυτό το κάνουμε και είναι παγκόσμιο γνωστό και πολύ του παραδεκτό και θεμιτό. Προσπαθούμε τοπικά να αλλάξει τον καιρό. Δηλαδή, μια καταιγίδα να μην σου δώσει χαλάζι, να σου δώσει μικρότερο μέγεθος χαλαζιού. Αυτό είναι μια τροποποίηση του καιρού. Και λέγεται, το πρόγραμμα λέγεται πρόγραμμα τροποποίησης καιρού. Α, υπάρχει αυτό. Βεβαίως υπάρχει. Βεβαίως υπάρχει. Το οποίο γίνεται. Γιατί είδαμε διάφορες εκδοχές σε σχέση με το ψέκασμα και μία από αυτές τέλος πάντων ήταν ότι γίνεται για το κλίμα. Σας είπα. Αυτό πάλι είναι συνωμοσιακή θεωρία. Ναι. Γίνεται όμως τροποποίηση καιρού, γίνεται κυρίως με τη χαλαζική προστασία, γίνεται και στην Ελλάδα. Γίνεται κάθε χρόνο, κάθε καλοκαίρι, πάρα πολλά χρόνια τώρα, γίνεται και σε άλλες χώρες. Και μάλιστα αυτό υπήρχε και σαν σενάριο ότι μπορεί κάποιες χώρες θέλοντας να κατακτήσουν κάποιες άλλες, να αλλάζουν τοπικά το κλίμα. Δεν είναι τόσο εύκολο όμως πια. Αυτές οι επεμβάσεις που γίνονται μπορούν να αλλάξουν σε πάρα πολύ μικρό κομμάτι. Αυτό που μιλάμε δηλαδή είναι να χτυπήσεις μια καταιγίδα, να ψεκάσεις μια καταιγίδα και να δώσεις χαλάζι, η οποία έχει το μέγεθος, θα επηρεάσει μια περιοχή όσο είναι, ξέρω εγώ, ένα προάστιο της Αθήνας. Δεν μπορεί να το κάνει σε μεγάλη κλίμακα, είναι αδύνατο. Και εκεί υπάρχουν, θα τα δείτε, αν πάτε ποτέ στο δρόμο της Θεσσαλονίκης, υπάρχουν παρκαρισμένα στην άκρη δύο αεροπλανάκια, φαίνονται από κάτω και εκεί πραγματικά φαίνονται, κρέμονται από κάτω από τα φτερά του τα φυσίγγια τα οποία μπαίνουν μέσα αυτή η ένωση, πετάνε, μπαίνουν μέσα στην καταιγίδα, ρίχνουν αυτό το υλικό και φεύγουν. Είναι απολύτως γνωστό και μια πολύ καλή προσπάθεια και έχει τον τίτλο τροποποίησης καιρού. Λένε ότι το πείραμα HAARP που ξεκίνησε στην Αμερική πριν κάποιες δεκαετίες σχετίζεται με τους αεροψεκασμούς. Τι ακριβώς είναι το πείραμα HAARP? Δεν το γνωρίζω πια. Έχω μια πολύ μικρή έτσι. Πιθανό να είναι κάτι σχέση. Κοιτάξτε. Προφανώς έχουν γίνει και οι Κινέζοι, κάνουν προσπάθειες, όπως είπαμε, μεταβολής του καιρού τοπικά. Δηλαδή, ξέρω εγώ, να βρέξει, να μην βρέξει κάπου. Και έχει ενδιαφέρον, όπως να έχει χαλάζει, να μην κάνει χαλάζει. Δοκιμές, ότι γίνονται δοκιμές για να επηρεαστούν τα σύννεφα, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει. Έτσι. Και άλλωστε σε όλες αυτές τις περιπτώσεις που γίνονται έχουμε σύννεφα. Σε αυτές τις περιπτώσεις που βλέπετε δεν έχουμε σύννεφα. Έχουμε καθαρό ουρανό και περνάνε τα αεροπλάνα. Ότι γίνονται προσπάθειες να σπείρεις με κάποιες ενώσεις όμως, οι οποίες δεν είναι επικίνδυνες για την υγεία, αυτό είναι σίγουρο.
ώστε για παράδειγμα να μην δημιουργηθεί χαλάζι, άρα να έχουμε καταστροφές στις γεωργικές καλλιέργειες. Ή να βρέξει κάπου, έχουμε ένα σύννεφο, αλλά δεν βρέχει, ώστε να το κάνουμε να βρέξει, δεν μπορεί να επέμβει, προσπαθήσουμε να επέμβει, ώστε να βρέξει και να έχουμε νερό, για να μην έχουμε ξηρασία. Τέτοιες προσπάθειες γίνονται. Και είναι λογικό να γίνονται. Γίνονται όμως σε μικρή κλίμακα, τοπικά και με αποτελέσματα τα οποία δεν είναι και σίγουρα ακόμα.